Το 2000 η Samsung προχώρησε σε αρκετές παρουσιάσεις έξυπνων ορολογιών εν αναμονή και της αντίστοιχης πρότασης της Apple, η οποία είχε ήδη κεντρήσει το ενδιαφέρον ολόκληρης της τεχνολογικής σκηνής. Από τα 5 συνολικά smartwatch που κυκλοφόρησε η Samsung, κανένα δεν κατάφερε να κεντρήσει το ενδιαφέρον των καταναλωτών, αναγκάζοντας την εταιρεία να επιστρέψει στο σχεδιαστήριο και να κατασκευάσει μία και μοναδική πρόταση για το 2015. Το Gear S2 αποτελεί ίσως την καλύτερη απάντηση στο Apple Watch, με τη Samsung να προχωρά σε κάποιες δύσκολες αποφάσεις προκειμένου να ξεπεράσει διάφορους περιορισμούς που συναντούμε σε όλες τις προτάσεις έξυπνων ορολογιών που στηρίζονται στην πλατφόρμα του Android Wear. Αναφερόμαστε βασικά στην επιλογή της πλατφόρμας Tizen, στην οποία στηρίζεται το Gear S2 και θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Από σχεδιαστικής πλευράς, το Gear S2 είναι το πιο όμορφο έξυπνο ρολόι που έχει κατασκευάσει η Samsung, με στρογγυλό μεταλλικό σχεδιασμό αλλά και δύο εκδόσεις, μία με πλαστικό λουράκι και μία με δερμάτινο. Το τελευταίο ονομάζεται Gear S2 Classic και ξεχωρίζει για το μαύρο του πλαίσιο. Εμείς δοκιμάσαμε το απλό μοντέλο, το οποίο έρχεται μαζί με ένα δεύτερο λουράκι που προορίζεται για μικρότερους καρπούς. Στην εφαρμογή του είναι αρκετά άνετο, αφού δεν είναι μεγάλο και ογκώδες όπως πολλά άλλα smartwatches, με πάχος 11,4 χιλιοστών και βάρος 50 γραμμαρίων. Στην κάσα του εντοπίζονται δύο κουμπιά, ένα που λειτουργεί ως πλήκτρο επιστροφής και ένα για την επιστροφή στην κεντρική οθόνη. Διαθέτει μία από τις πιο όμορφες οθόνες της αγοράς, με διάμετρο 1,2 ιντσών και ανάλυση 360x360 pixels, φυσικά τεχνολογίας Super AMOLED. Εσωτερικά δεν υπάρχει κάποια έκπληξη, αφού το Gear S2 διαθέτει τεχνικά χαρακτηριστικά που συναντάμε στα περισσότερα smartwatches, όπως διπλίνο επεξεργαστή στο 1 GHz, 512 MB μνήμη και 4 GB αποθηκευτικού χώρου. Στο κάτω μέρος υπάρχει ο γνωστός αισθητήρας μέτρησης καρδιακών παλμών που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κατά την άσκησή μας. Το Gear S2 υποστηρίζει επίσης το πρότυπο IP68, που σημαίνει ότι δεν θα έχετε πρόβλημα με τον υδρότα, με τη βροχή και με το πλύσιμο των χεριών, ενώ αντέχει στο γλυκό νερό σε βάθος έως 1 μέτρο και για περίπου 30 λεπτά. Η αποκάλυψη στο Gear S2 είναι χωρίς αμφιβολία ο χειρισμός του. Η Samsung, αν και δεν ανακάλυψε τον τροχό στη συγκεκριμένη περίπτωση, εντούτοις προχώρησε στην εξέλιξη μιας δοκιμασμένης πρότασης που έχουμε δει ακόμα και σε κλασικά ρολόγια, σε αυτή της περιστρεφόμενης στεφάνης. Σε συνδυασμό με την οθόνη αφής, ο χρήστης μπορεί να επιλέξει πολύ εύκολα ό,τι θέλει πάνω στην οθόνη και με ένα πάτημα σε οποιοδήποτε μέρος οθόνης να ανοίξει την εφαρμογή που τον ενδιαφέρει. Η διαδικασία αυτή έχει το πλεονέκτημα ότι το περιεχόμενο της οθόνης δεν κρύβεται από το δάχτυλό μας στη διάρκεια που προσπαθούμε να βρούμε την πληροφορία ή την εφαρμογή που μας ενδιαφέρει, με την εμπειρία χρήσης να είναι η καλύτερη από όλα τα smartwatch που έχουμε δοκιμάσει. Όπως αναφέραμε και στην αρχή, το Gear S2 δεν στηρίζεται στη δοκιμασμένη πλατφόρμα του Android Wear, με τη Samsung να έχει επιλέξει τη δικιά της πρόταση, αυτή του Tizen. Στην περίπτωση αυτή, η εταιρεία είχε μεγαλύτερη ευχέρεια κινήσεων προκειμένου να δημιουργήσει ακριβώς το smartwatch που επιθυμούσε, με πιο χαρακτηριστική περίπτωση τον πολύ εύκολο και έξυπνο τρόπο χειρισμού. Μάλιστα, η Samsung δεν περιορίζει τη χρήση του Gear S2 όπως έκανε με τους προκατόχους του, και έτσι είναι συμβατό όχι μόνο με smartphones της εταιρείας αλλά και άλλων κατασκευαστών, ενώ πολύ σύντομα θα είναι και με το iPhone, όπως άλλωστε ανακοίνωσε η εταιρεία τον Ιανουάριο στη CES. Το αρχικό μενού επιλογών μας επιτρέπει να ενεργοποιήσουμε το S-Voice για την εκτέλεση φωνητικών εντολών και περιλαμβάνει το εικονίδιο των φύλων για να εντοπίσουμε και να καλέσουμε άμεσα μια επαφή, με τη συνομιλία όμως να γίνεται αποκλειστικά με το smartphone. Φυσικά μπορούμε να δούμε τον καιρό, τα ραντεβού που έχουμε αποθηκεύσει στο ημερολόγιο, τις ειδοποιήσεις από το smartphone, να δούμε διάφορες πληροφορίες για την καθημερινή μας δραστηριότητα, αλλά και να ενεργοποιήσουμε κάποιο ξυπνητήρι ή χρονόμετρο. Όπως και στην περίπτωση των Android smartwatches, το Gear S2 επιτρέπει την αλλαγή εμφάνισης της ώρας μέσα από μια πληθώρα επιλογών, είτε μέσα από το ίδιο το smartwatch, είτε μέσα από την ειδική εφαρμογή που συνοδεύει το Gear S2 στα Android smartphones. Η επιλογή όμως της πλατφόρμας του Tizen φαίνει αναμενόμενα και το μεγαλύτερο μειονέκτημα της συσκευής, το οποίο δεν είναι άλλο από την έλλειψη εφαρμογών, με τη βιβλιοθήκη να είναι αρκετά μικρή και χωρίς μάλιστα να μας δίνονται ελπίδες ότι αυτό θα αλλάξει στο μέλλον. Η Samsung παρέχει διάφορα εργαλεία στους προγραμματιστές προκειμένου να δημιουργήσουν εφαρμογές για το έξυπνο ρολόι της, όμως η απόσταση που τη χωρίζει από το Android Wear αλλά και το Apple Watch είναι πολύ μεγάλη. Τέλος, η φόρτιση του Gear S2 γίνεται ασύρματα μέσω μιας μικρής βάσης που υπάρχει στη συσκευασία και η οποία συγκρατεί μαγνητικά το Gear S2. Η αυτονομία που συναντήσαμε ξεπερνά τη μία μέρα, όπως άλλωστε αναφέρει και η Samsung, όμως δεν φέρνει κάποια επανάσταση στο χώρο όπως πολύ θα θέλαμε. Και το Gear S2 πάντως δεν βοηθάει στο να θεωρήσουμε την αγορά ενός έξυπνου ορολογίου απαραίτητη, όπως συμβαίνει με όλη την κατηγορία των smartwatches. Γεγονός είναι ότι βλέπουμε λιγότερο την οθόνη του κινητού μας με τη χρήση του Gear S2 αλλά και των περισσότερων smartwatches, όμως η φόρτιση μιας ακόμα συσκευής σε καθημερινή βάση δεν είναι κάτι που είναι διατεθειμένοι πολλοί να κάνουν.
Η τιμή του επιπλέον δεν διαφέρει από τα περισσότερα έξυπνα ρολόγια της αγοράς, με το Gear S2 να κοστίζει 329 ευρώ, ενώ το Gear S2 Classic με το δερμάτινο λουράκι να κοστίζει 379 ευρώ.